Αγάπες μου, φίλοι μου, όμορφοι μου φίλοι, τι μου κάνετε? Εύχομαι να είστε πολύ καλά και να είστε γεμάτοι από τι να είστε? Από ευεξία και ευτυχία. Αχ, τι όμορφες που είναι αυτές οι μέρες του Σεπτέμβρη, τι όμορφες μέρες που είναι αυτές. Θα μου πείτε, εντάξει, στην Ελλάδα έγιναν κάποια γεγονότα, αλλά έρχονται κι άλλα. Αλλά δεν πειράζει, εμείς ας προσευχηθούμε και ας χαρούμε αυτές τις όμορφες μέρες έτσι πως μας τις δίνει ο Θεός. Σήμερα θα κάνουμε ένα άνοιγμα με συνδυασμό 2 τραπουλών για εσάς τους δύο. Ό,τι θέλει να πει για εσάς τους δύο. Αρχίζω. Κόβω, γιατί έχω ενώσει τις τράπουλες. Είναι η Τσιγκάνη και η Λενορμάν. Ωραία αρχίσαμε. Πολύ όμορφα αρχίσαμε. Μία επικοινωνία γεμάτη λάμψη και δύναμη. Μία επικοινωνία καινούρια. Μία επικοινωνία αναγγελίας γάμου, πρόταση γάμου. Για ζευγάρια που περιμένετε κάτι τέτοιο. Μία αναγγελία παιδιού. Επικοινωνία από γιατρό χαρμόσυνων γεγονότων. Από μεγάλες πόρτες χαρμόσυνα νέα. Μία καινούργια δουλειά. Ωραία. Τι να πω τώρα, τι αρχή είναι αυτή εδώ. Έτσι να πάμε μέχρι το τέλος. Σε εσάς που με ακούτε. Κάτι φεύγει, κάτι έρχεται. Κάτι χάνετε, κάτι κερδίζετε. Σήμερα τα λέω από πριν, τι να κάνω, τόσο ωραίο που ήταν, δεν μπορούσα να μην πω. Βέβαια θα το δούμε όλο το σύνολο του κομματιού. Μια στεναχώρια θα περάσετε λίγο για κάτι που από επιλογή σας θα το αφήσετε πίσω σας. Δεν σημαίνει ότι είναι ο άνθρωπος που ρωτάμε, μπορεί να είναι και ένα, δεν ξέρω, κάτι που θέλετε να το κλείσετε. Αν τυχόν το άτομο που σας ενδιαφέρει είχε μια σχέση ή έχει μια σχέση στη ζωή του, δηλαδή σε ένα παντρεμένο ζευγάρι πιστεύετε ότι υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή του άντρα σας, του ραβωνιαστικού σας, αν περιμένετε μια επανασύνδεση και ξέρετε ότι έχει φύγει με κάποια άλλη γυναίκα, η άλλη κυρία ή ο άλλος άντρας θα προτιμήσει κάποιον άλλον. Δεν θα φύγει εύκολα, καθόλου εύκολα δεν θα φύγει, αλλά θα προτιμήσει κάποιον άλλον ή έχει πολλές επιλογές, λέει, ψάχνει από πολλές επιλογές μετά από ένα χωρισμό, μια κλοπή. Τι έκανε αυτή η κυρία? Μέσα στη δουλειά του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει, αναστάτωσε τον κόσμο και έκανε κάτι κρυφά
σαν να πήρε έγγραφα από εδώ και τα πήγε εκεί. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Και εκείνη δεν ήξερε, λέει, και καλά, και σκοτωθήκανε κάποιοι μέσα στο γραφείο. Γραφείο βλέπω τώρα εγώ στο μυαλό μου, έτσι. Τώρα μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό εδώ. Ήθελε να το κάνει, λέει, για να αποκτήσει σταθερότητα με τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει, αλλά αυτό δεν της πήγε καλά. Θα μαθευτεί αυτό το γεγονός. Κρυφό μένει, σε σπίτι μεγάλο, σε πόρτα μεγάλη. Άρρωστα πράγματα έκανε εκεί μέσα και ανέργειες. Προκειμένου, λέει, να φέρει στην καρδιά της αυτό που επιθυμούσε. Αλλά αυτό είναι εργασία για αυτήν. Άλλον ήθελε. Δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Δεν πρέπει να σκεφτόμαστε έτσι. Αυτό δεν βοηθάει στη ζωή μας. Εύχομαι να καταλάβει αυτή η γυναίκα το λάθος της. Τέλος πάντων τώρα. Εδώ το είδα έτσι πως τα έβγαλα τα φύλλα, έκανα συνδυασμό και το είπα. Νάτος, εδώ μας βγήκε. Τι θερίζει? Την καρδιά του θερίζει. Θα το δω όλο μαζί, Ένα έγγραφο. Θα γίνει ένα έγγραφο, ένα συμβόλαιο. Θα αγοράσει κάτι. Κάτι τον απασχολεί, λέει, και αυτό θέλει να σας μιλήσει σαν φίλος. Θα σας πει αυτό το θέμα σαν φίλος. Δεν ξέρω τι είναι αυτό εδώ. Μια επικοινωνία έτσι λίγο επαγγελματική θα την έλεγα. Άμα τα κοιτάω ένα-ένα δεν γίνεται, όλα μαζί. Εσάς σας περιμένουν κάποιες συκοφαντίες μέσα σε ένα χώρο μεγάλο. Κάποια πρόσωπα που είναι εκεί. Ένα στο ράβει, άλλο στο ψηλώνει. Αποφάσεις θα πάρθουν από εκείνον. Αποφασίζει κάποια πράγματα. Μιλά με έναν άνθρωπο και λέει τη στεναχώρια του. Για μία σχέση παρελθοντική που την έχει κόψει. Κάποια πράγματα αποκαλύπτονται για μία σχέση παρελθοντική. Δεν νομίζω ότι είναι η δική σας, είναι για ένα άλλο κρεβάτι. Εσάς σκέφτεται να σας προσεγγίσει ως φίλος. Αποφασίζει να κάνει στροφή στη ζωή του και να αλλάξει τα δεδομένα. Δηλαδή, ζούσε σε μια κατάσταση Α και θέλει να φύγει από αυτό το κομμάτι. Ίσως να έχει καταλάβει και λάθος τον τρόπο που το χειριζόταν αυτό το κομμάτι. Μια ανακάλυψη λοιπόν. Μια αποκάλυψη. Αποφασίζει να δώσει το δαχτυλίδι της ψυχής του, της καρδιάς του, σε μια γυναίκα που τη θεωρεί καταξιωμένη.
θα σας συναντήσει φιλικά, μια προσέγγιση φιλική. Σιγά σιγά θα σας μιλήσει για τα ερωτικά του, όχι κατευθείαν. Λίγο θα σας δοκιμάσει. Όμως μετά θα σας δώσει ευγνωμοσύνη για αυτά που θα του πείτε. Θα χαρεί για αυτά που θα του πείτε. Διστάζει. Είναι πάρα πολύ εγωιστής για να κάνει λάθος. Θα έλεγα ότι έχουμε έναν άνθρωπο εδώ που είναι και έχει λίγο μαζοχισμό. Και λίγο σαδισμό. Λίγο. Δεν του επιτρέπει λοιπόν αυτά τα χαρακτηριστικά που ανέφερα στον εαυτό του να κάνει λάθος. Πρέπει να είναι 100% σίγουρος για σας. Γιατί έρχεται σοβαρά. Δεν έρχεται για να περάσει την ώρα του. Δεν δίνει την καρδιά του εκείνος όπου να είναι. Ένα έγγραφο που κόβει, μία αγάπη κόβεται από ένα έγγραφο. Τώρα δική του αγάπη, δική σας αγάπη, όχι όμως μεταξύ σας, άλλου ανθρώπου. Μία σύμβαση, ένα διαζύγιο. Εσείς ή το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει παίρνει διαζύγιο. Ένα συμφωνητικό σταματά, πάβεται. Από εκεί και πέρα αλλάζουν τα δεδομένα. Γίνεται πιο φιλικός, έρχεται πιο κοντά σας, θα σας πείτε και τις στεναχώριες σας, θα πάρει μια απόφαση, αλλάζει προς το καλύτερο προς εσάς. Εντάξει? Περνάω σε εσάς. Εσείς, λέει, θα νικήσετε. Έχετε μία νίκη σε εσάς. Και δόξα. Μετά από πολύ μεγάλη στεναχώρια. Κόβετε δεσμούς. Δεν μπορείτε να περάσετε σε αυτή την δόξα και σε αυτή τη νίκη αν δεν κόψετε κάποιους δεσμούς. Ενώ, λέει, έχετε αμφιβολία για το αν πρέπει να το κάνετε ή όχι. Εσείς θα το αποφασίσετε να κόψετε αυτούς τους δεσμούς. Κόβετε ένας δεσμός εδώ. Δεν μου λέει καν τι μπορεί να είναι αυτός ο δεσμός. Καθόλου. Σε αυτή την απόφαση θα σας συκοφαντήσουν, θα κουτσομπολέψουν πάρα πολύ. Θα πούν ότι, ξέρω εγώ, για ένα δημόσιο χώρο ή πολλά άτομα. Θα πάρει και δημοτικότητα αυτό το πράγμα, θα μαθευτεί δηλαδή. Κόβετε κάτι και μαθαίνετε κάτι. Θα το κάνετε περίεργα, μυστικά, ξαφνικά, θα το πω, ξαφνικά, με ένα μήνυμα. Όχι, δεν μιλάμε για τον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει τώρα, κάτι δικό σας είναι εδώ. Αλλά αυτό σας ανοίγει το δρόμο στη ζωή σας για τα πάντα. Γιατί θα λάμψετε σαν το φως. Μην δώσετε σημασία στα κουτσομπολιά. Δεν πρέπει να το κάνετε αυτό. Με συγχωρείτε, θέλω κάποιες διευκρινήσεις και δεν έχω τράπουλα. Είναι λίγο παλιά η τραπουλίτσα αυτή.
Αλλά δεν πειράζει, θα κάνει τη δουλειά της. Θέλω κάποιες διευκρινήσεις λίγο εδώ. Ένας τσακωμός, μία μεγάλη πόρτα. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι είναι αυτό? Έχει κόσμο εκεί και θα μαθευτεί κάτι. Κάτι που θα κάνετε εσείς, που αφορά το σπίτι σας, για ένα τέλος, για μια εκκρεμότητα που πρέπει να κλείσει. Κάποιοι άνθρωποι θα σας δώσουν δίκιο πάνω σε αυτό, ότι έπρεπε να το κάνετε. Κάποιοι θα αναρωτηθούν και θα πούν γιατί γίνεται αυτό το γεγονός. Δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό εδώ που σας πέφτει. Κάτι θα αποφασίσετε. Άσχετο. Θα μου πείτε τώρα, εμείς κοιτάμε, ναι, αλλά τα χαρτιά, τα γεγονότα στη ζωή μας έχουν πάντα σχέση το ένα με το άλλο. Να προηγείται κάτι για να έρθει κάτι άλλο. Αυτό θέλει να μας πει εδώ. Θα ρίξω πάνω λίγο στο φως. Θέλω να δω τι είναι αυτό το φως. Σε τι απάνω έρχεται περισσότερο. Κάποια οικογενειακά σας πρόσωπα, λέει, έχουν επέμβει πολύ άσχημα στη ζωή σας, τα οποία πρέπει να τα νικήσετε, να τα βγάλετε από τη μέση. Πρόσωπα, φίλοι, φεύγουν αυτά λοιπόν. Θα πάρετε ευχάριστες ειδήσεις από κάποιον που είναι σε δρόμο. Ναι, γενικότερα, αφού πετάξετε κάτι το οποίο για εσάς δεν είναι τόσο θετικό, έρχεται καινούρια σχέση, θα έρθει μία σχέση που δεν θα την πείτε, θα έρθει και περίεργα αυτή η σχέση, με το άτομο που σας ενδιαφέρει μιλάω, μετά από συκοφαντίες. Θα σας συμβούλευα αυτή τη σχέση να μην την παρουσιάσετε. Πρέπει να είναι αυτή η αγάπη εδώ κρυφή, να μην εκδηλωθεί. Μην πείτε, α, ήρθε, όχι. Θα έρθει πολύ καλά και θα το πείτε. Όχι για το μεταξύ σας, για τους άλλους. Δεν μ' αρέσουν οι άλλοι εδώ. Γενικότερα, ό,τι κάνετε, το περνάνε από έλεγχο, στο μικροσκόπιο. Καλό θα ήταν αυτό να μην γίνεται. Μπορεί σήμερα που κάνω το άνοιγμα, αυτές τις μέρες, να έχετε ένα τέτοιο γεγονός και να το βγάζει αυτό. Συμβαίνει αυτό. Έχετε συζητήσει μεταξύ σας για κάποια πράγματα, θα μάθει κάτι, αλλά θα σας δώσει δίκιο εσάς.
Τι σας είπα, μετά από ένα γεγονός έχετε σχέση στη ζωή σας και χρήματα. Θα συνεργαστείτε σε κάποιο κομμάτι, επαγγελματικό είναι, θα βγάζετε μαζί χρήματα, θα σας προτείνει κάποια εργασία, ένα συνεταιρισμό, να ανοίξετε ένα κατάστημα ας πούμε, θα βρει έναν τρόπο για να επικοινωνεί καθημερινά μαζί σας. Το ερωτικό κομμάτι θα έρθει σχεδόν κατευθείαν, δηλαδή σχεδόν κατευθείαν γάμος. Σχέση. Θα έρθει, δεν θα έρθει τόσο ερωτικά όσο εργασιακά. Ξέρω τι είναι αυτό. Χρήματα, χρήματα. Εκείνος θα μάθει κάποια πράγματα για ένα άλλο, για μια άλλη σχέση που είχε, που έχει. Θα μάθει κάποια πράγματα που θα του ανοίξουν τα μάτια. Ακριβώς δεν το λέω και καλά. Θα διαβάσει κάποιο έγγραφο. Από κάπου θα πάρει, λέει, φως. Θα μάθει πληροφορίες. Από μια αλληλογραφία. Μιλάμε κάποιον με μια αλληλογραφία και θα μάθει κάποια πράγματα για εσάς και για κάποια θέματα που απασχολούσαν και εκείνον και εσάς. Αυτά που θα μάθει λίγο θα τον θυμώσουν, όχι για εσάς όμως, για άλλα πρόσωπα. Μια αποκάλυψη, μια ανακάλυψη. Θα σας προτείνει να είσαστε μαζί. Μια πρόταση για μια σχέση, για ένα γάμο. Έχετε μείνει οι δυο σας, μόνοι σας. Θα σας στείλει και ένα μήνυμα. Συγχωρείτε. Θα σας στείλει και ένα μήνυμα. Κολλάνε. Είναι παλιά. Θα το είπα. Μήνυμα. Αλλά τι μήνυμα. Έχει πάει στο εξωτερικό και θα σας στείλει μήνυμα. Θα μάθει κάτι για κάποιον που ενδιαφέρει εσάς. Ενδιαφέρεστε για κάποιον άλλον άντρα και θα το μάθει και θα πάρει χαρά ότι τελικά δεν είναι έτσι. Ενδιαφέρεται εκείνος για μια άλλη γυναίκα, ενδιαφερόταν και αυτό, κάτι θα μάθει και το κλείνει, αλλά θα πάρει χαρά από αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Τρίτα πρόσωπα είναι εδώ, εντάξει. Τρίτα πρόσωπα που φεύγουν από τη μέση. Και φεύγουν όχι επειδή εσείς το κάνετε, από μόνα τους, δηλαδή από τις πράξεις τους. Ωραία. Αυτό που είπα και στην αρχή, από τα έξω φύλλα. Λοιπόν, κλείνουμε. Δείχνει ένα άνοιγμα που δεν είσαστε μαζί και θα είσαστε σε λίγο καιρό. Δείχνει ένα άνοιγμα που δεν υπάρχουν πολλά ανάμεσά σας, εντάξει, αλλά αυτό θα φτιάξει. Και δείχνει και ένα άνοιγμα που αν είσαστε ζευγάρι, δεν σας λέει τόσο ότι σας αγαπά, δεν είναι τόσο κοντά σας, αλλά αυτό θα φτιάξει. Θα φτιάξει πιο καλά η σχέση. Μόνο τσιγκάνικη έμεινε. Μόνο τσιγκάνικη. Πεισματάρης είναι αυτός. Πεισματάραν είναι κοπέλα. Θυμώνει, αλλά όταν θυμώνει γίνεται και απαθής. Δεν κάνει τίποτα. Όμορφος είναι, ντύνεται όμορφα, έχει αδυναμία στα όμορφα ρούχα. Πολύ του αρέσει αυτό.
έχει μαζοχισμό, όπως σας είπα, μικρές τάσεις, μικρή τάση μαζοχισμού θα έλεγα. Και είναι και διπρόσωπος με την καλή την έννοια. Πείτε πώς γίνεται αυτό. Ναι, δεν λέει, έχει καλή ψυχή, αλλά δεν λέει, δεν παρουσιάζει, όχι τον εαυτό του, τα χαρτιά του, δεν ανοίγει τα χαρτιά του. Πρώτα μαθαίνει και ύστερα ανοίγει τα χαρτιά του, αλλά από την καλή πλευρά, με καλό σκοπό, εντάξει, αυτό είναι ο διπρόσωπος από την καλή πλευρά. Ούτε αυτό είναι απόλυτα καλό, αλλά εκείνος έτσι λειτουργεί. Είναι ένα πολύ ικανό άτομο. Θα τα βγάλει όλα εις πέρας. Θα βρει τη λύση για το πρόβλημά του. Το πρόβλημά σας. Έχουμε έναν ικανό άνθρωπο εδώ. Και ταπεινό θα πω. Ναι, ταπεινό άνθρωπο. Έχει μια συνήθεια αυτός ο άνθρωπος εδώ. Θα επεμβαίνει λίγο στη ζωή σας. Θέλει να τα ξέρει όλα. Δεν το κάνει για όλους αυτό. Εκεί που αγαπά. Εφόσον λοιπόν θα σας αγαπήσει, όπως λέει εδώ, και εφόσον θα επικοινωνήσει μαζί σας, με μια επικοινωνία εργασίας που σιγά σιγά θα γίνεται, θα εξελίσσεται σε κάτι άλλο, εκείνος θα είναι από πριν έτοιμος γι' αυτό. Εσείς δεν θα το καταλάβετε. Αν είναι επανασύνδεση, θα βρει έναν τρόπο. Έχει και σαδισμό, νομίζω σας το είπα και πριν. Έχει και μικρή στάση σαδισμού. Πιο πολύ σαδισμό παρά μαζοχισμό, θα έλεγα. Τέλος πάντων. Για κάποιο λόγο, λέει, εσείς του έχετε προσφέρει μια υπηρεσία ή θα τον βοηθήσετε σε κάτι και θα σας ευγνωμονήσει γι' αυτό. Και εσείς αντίστροφα εκείνον. Μία συνεργασία πέφτει εδώ. Μου αρέσει αυτό γιατί φέρνει πολύ τον γάμο, τον αραβόνα, πώς να το πω τώρα, την σχέση, τον κάνει πολύ ισχυρό. Μια πολύ ισχυρή σχέση που θα περάσει πρώτα από άλλους δρόμους για να καταλήξει σε αυτό. Κάτι άλλο. Ναι, νομίζω ότι του αρέσει να τρώει από το πιάτο σας. Ή θα του αρέσει να τρώει από το πιάτο σας. Το φαγητό σας. Το έχω ξαναπεί αυτό. Μου έχει ξαναβγεί αυτός ο άνθρωπος. Δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι. Η αγάπη, επαναλαμβάνω, πρέπει να μείνει κρυφή. Ίσως εσείς να το πείτε σε κάποιο δικό σας άτομο. Που είναι φίλος που λέμε καδερφός. Δηλαδή, μπορεί να είναι η μαμά σας, μπορεί να είναι κάποιο άτομο που εμπιστεύεστε με κλειστά τα μάτια. Εσείς μπορεί να το πείτε εκεί. Οικογένεια, πολύ στενή οικογένεια. Θα σας έρθουν κάποια χρήματα. Επίσης, εσείς που με ακούτε, μπαίνετε ανάμεσα σε ένα ζευγάρι. Είναι σαν να χωρίζετε ένα ζευγάρι. Θα μου πείτε πώς το κάνω αυτό. Δεν θα το κάνετε εσείς, από μόνο του θα γίνει. Ή υπάρχει χωρισμός του προσώπου που σας ενδιαφέρει με κάποιο άλλο πρόσωπο και μετά μπαίνετε στη ζωή του εσείς. Και το πρόσωπο εκείνο θα σας μιλήσει για αυτή την άλλη σχέση. Εδώ έχει δείξει το άνοιγμα τρίτα πρόσωπα σήμερα. Δεν εμπλέκονται ιδιαίτερα στο άνοιγμα, απλώς μας δείχνει ότι υπήρχαν ή αν υπάρχουν είναι χωρίς τόση δύναμη, κάθονται λίγο στη γωνία τους μέχρι να βρουν και αυτά το δρόμο τους. Το άτομο εκείνο θέλει να σας φέρει μια είδηση, αλλά έχει εμπόδια, λέει, σε αυτό, γιατί πιστεύει στο μυαλό του ότι υπάρχει αντίζηλος. Δεν είναι σίγουρος για το αν εσείς είσαστε καθαρές. Ακόμα ένα φίλο. Από τύχη θα το μάθει. Από τύχη. Θα του τα φέρει έτσι, σαν τυχερό, θα μάθει την αλήθεια.
η πρόνοια, σαν θεία πρόνοια, πέφτει πάνω σε αυτό και το αποκαλύπτεται η αλήθεια. Το άτομο αυτό θεωρεί ότι είστε η χαρά της ζωής του. Σας θέλει πάρα πολύ. Του δίνετε επιτυχία, του δίνετε μια νίκη. Εκείνος παίρνει νίκη από εσάς. Και τι θα κάνει? Θα θερήσει σε σωστή ώρα το στάρι, ένα τριαντάφυλλο. Θα το κόψει για να σας το δώσει, για να το βάλετε μαζί με αυτή την ανθοδέσμη. Να σας δώσει μπουκέτα, θα θερήσει τριαντάφυλλα για να σας δώσει μια ανθοδέσμη στη σωστή ώρα. Είναι από τις σπάνιες φορές που η κάρτα πέφτει με καλό τρόπο. Το δρεπάνι. Το δρεπάνι που θερίζει, το καλό και το κακό. Αυτό που σου αξίζει, αυτό θα πάρεις. Και θα κρίνει ότι στη δική του τη ζωή εσείς έχετε θέση. Γιατί του δίνετε την απόλυτη επιτυχία. Είστε το τυχερό του. Αλλά θέλει να είναι βέβαιος, με συγχωρείτε, είμαι λίγο κρυωμένη, ότι είστε το τυχερό του πραγματικά. Και θα βεβαιωθεί γι' αυτό. Είναι αναποφάσιστος μέχρι να ανακαλύψει όλες τις πτυχές σας. Θα το ανακαλύψει. Εσείς δεν θα καταλάβετε τίποτα. Και αυτή είναι και η ομορφιά. Να μην το καταλάβετε. Γιατί θα είσαστε αθώα και αδέμελοι όταν σας πλησιάσει. Και αυτό είναι όμορφο. Αν στεναχωριέστε για τρίτα πρόσωπα, μη στεναχωριέστε. Ουσιαστικά δεν υπάρχει τίποτα. Μπορεί και να είναι και στο μυαλό σας ότι υπάρχει κάτι. Ή στο μυαλό του. Εντάξει. Ή να νομίζει από κάτι να νόμιζε ή κάτι να νομίζατε και όλα αυτά να φεύγουν. Να φεύγουν τα σκάρτα τριαντάφυλλα. Θα μου πείτε γιατί δεν το λες για μένα. Όχι, όχι. Δεν λέω ποτέ ψέματα. Λέω την αλήθεια. Όσοι έχουν κάνει, αγαπούν αληθινά, εκείνοι θα κερδίσουν. Στα δικά μου τα ανοίγματα αυτό συμβαίνει. Αυτές είναι οι ευχές μου. Εντάξει, μη στεναχωριέστε. Όλα θα πάνε πολύ καλά. Μας έδειξε το άνοιγμα κάποιες δοκιμασίες, κάποια παράπλευρα γεγονότα. Όμως, έκανε πολύ καλά που τα έδειξε, γιατί μας έβγαλε ένα πολύ όμορφο αποτέλεσμα. Για ό,τι ζητάτε και επιθυμείτε. Το γάμο σας, ζητάτε την επανασύνθεση, ζητάτε το καινούριο, έρχεται καινούριο. Από την πρώτη στιγμή σας το είπα. Εντάξει, πάμε στους χρόνους μας. Μια μέρα γιορτινή. Μπορεί να σημαίνει ότι μια μέρα θα γιορτάσετε. Θα γιορτάσετε για κάτι. Το 10. Και η Άνοιξη. Η Άνοιξη είναι η εποχή, αλλά είναι και η Άνοιξη στην ψυχή μας. Μια μέρα γιορτινή θα γιορτάσω μια Άνοιξη. Έτσι, μην είναι αναγκαστικά η εποχή. Ο αριθμός 10 ολοκληρώνεται κάτι. Φτάνει στο τέλος του.
Φθινόπωρο, είμαστε στο τώρα. Και έχουμε και το 8 ή το άπειρο. Μία σχέση που είναι για πάντα. Πάμε στα ζώδια. Το 8 πιστεύω ότι είσαστε στην κατάσταση που φεύγετε, αυτό που σας είπα και στην αρχή, φεύγετε από κάτι. Φεύγετε από κάτι για να ολοκληρώσετε κάτι άλλο. Από μια άλλη σχέση, από κάτι που σας απασχολεί, που σας στεναχωρεί, κάτι. Κρυός. Καρκίνος. Τοξότης. Σκορπιός. Υδροχόος και Παρθένος. Κι άλλο ένα. Πώς έχω βγάλει? 6. Και Ιχθύς. Γραμματάκια. Το άνοιγμα ισχύει φυσικά και για κάποιον που δεν έχει βγει το ζώδιό του ή ο αριθμός του ή το γράμμα του, έτσι, αν είναι δυνατόν. Το άνοιγμα ισχύει για αυτόν που ισχύει, για αυτόν που είναι τυχερό να του βγει. Αλλά εδώ παίρνουμε μια ένδειξη. Το ήτα, το μη, το νη, το πι, το α, το χ, το ξ, το β, πάλι το νη, πάλι το ξ, είναι διπλά, πάλι το β, το ε, το μη, δεν μπορώ να τα βγάλω όλα αυτά, 1-2 ακόμα, ύψιλον ίσο τετράγωνο. Είναι θέλημα Θεού αυτό. Και για τους δύο. Εσείς και εκείνος. Είναι ο ύψιστος. Θα μου πείτε, είναι στα χαρτιά μου τον ύψιστο? Όχι. Ποτέ. Και συγγνώμη. Αλλά είναι θέλημα Θεού. Λάμδα. Υπήρχαν πολύ σοβαρά εμπόδια. Προσπάθησαν πάρα πολύ. Εδώ μας δείχνει και ενέργειες στα γράμματα. Να σας κόψουν την τύχη, τη μοίρα, την ένωση. Αλλά θα έρθει η ελπίδα, μη στεναχωριέστε. Δηλαδή υπήρχε πάντα η ελπίδα γι' αυτό. Δεν είχε τελειώσει παρόλα τα εμπόδια που υπήρχαν. Αν είναι νέα γνωριμία, προσέξτε. Μην πείτε τίποτα. Μην το περάσετε αυτό. Μπορείτε και να το αποφύγετε κάτι. Αν είναι νέα γνωριμία, μην πείτε ότι κάτι ήρθε στη ζωή σας. Ταύρος, εσύ πας από εκεί. Όχι, αφού έπεσες, θα σε βάλω. Ταύρος. Ωμέγα και όμικρον. Τα δύο, κι άλλο ένα έτσι πιο καλό γραμματάκι. Δέλτα. Δεν θυμάμαι, το έβγαλα. Νομίζω όχι, Κλείνουμε εδώ το ανοιγματάκι μας, λοιπόν. Έβγαλα πάρα πολλά. Πάρα πολλά για να δώσω πιο πολύ χαρά. Γιατί πιστεύω ότι νομίζω ότι δίνετε πολύ σημασία στα ονόματα. Καλά κάνετε, αλλά το άνοιγμα είναι άνοιγμα και ισχύει, εντάξει, για όποιον ισχύει. Είναι γενικό άνοιγμα. Δεν μπορώ να πιάσω όλες τις ενέργειες. Είναι αδύνατον αυτό. Δεν πειράζει. Εσείς πάρτε τις πληροφορίες σας όμως. Έτσι. Λοιπόν, μη μου στεναχωριέστε καθόλου. Δεν θέλω να στεναχωριέστε καθόλου. Καθόλου. Εντάξει. Δεν υπάρχει λόγος. Γιατί όλα θα πάρουν το δρόμο τους. Και θα ολοκληρωθούν αυτά που πρέπει να ολοκληρωθούν. Είναι θέλημα Θεού, είπαμε.
Σας αγαπώ πάρα πολύ. Σας δίνω τα φυλάκια μου, σας στέλνω τα φυλάκια μου, σας δίνω τα μαγουλάκια. Και εύχομαι να είσαστε καλά και θα πω αυτό που μου έρχεται, είναι καλή σκέψη, δηλαδή να σκέφτεστε ήρεμα. Δεν ξέρω, έχετε κάτι να σκεφτείτε αυτές τις μέρες? Να το σκεφτείτε ήρεμα και θα πάνε όλα καλά, έχετε τη νίκη. Λοιπόν, σας φιλώ πάρα πολύ. Φιλάκια. Bye!